πήγε η ώρα. Θα καλημερίσουμε και όσους τώρα ανοίγουν ραδιόφωνα και συντονίζονται με το τρίτο και θα πάμε να μιλήσουμε για τον ήλιο. Η Κύπρος είναι η χώρα με τα μεγαλύτερα επίπεδα ηλιοφάνειας στην Ευρώπη και στο κέντρο αριστείας Ερατοσθένης δημιουργείται μια εφαρμογή η οποία θα ενημερώνει το κοινό για τα επίπεδα της περιόδους ηλιακής ακτινοβολίας στον τόπο μας. Περισσότερα θα μας πει ο ερευνητής στο κέντρο αριστείας Ερατοσθένης, ο Δόκτωρ Κώστας Φράγκος. Καλή σας μέρα. Ναι, καλή σας μέρα. Λοιπόν, τον ήλιο το χαιρόμαστε, τον ήλιο τον αγαπάμε, αλλά πρέπει να προσέχουμε. Πείτε μας για αυτή την εφαρμογή. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Έχουμε την ευλογία να ζούμε σε έναν τόπο που έχει τόσο πολλή ηλιοφάνεια, αλλά παράλληλα πρέπει να προσέχουμε για να απολαμβάνουμε τον ήλιο έτσι όπως πρέπει. Και γιατί λέω να προσέχουμε, γιατί η περιόδης ηλιακή ακτινοβολία είναι αυτή η οποία μας προκαλεί το έγκαυμα και επίσης ευθύνεται για πολλές αρνητικές συνέπειες, όπως ο καρκίνος του δέρματος, κάποιες ασθένειες στα μάτια, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, ιδιαίτερα σε ένα τόπο όπως η Κύπρος, που όπως είπα έχουμε αυτή την ευλογία να έχουμε τόσο μεγάλα επίπεδα ηλιοφάνειας. Γι' αυτό το λόγο εμείς στο κέντρο αριστείας Ερατοσθένης ετοιμάζουμε μια εφαρμογή η οποία θα μας δίνει τις προγνώσεις του λεγόμενου δείκτη περίοδους ακτινοβολίας, ο οποίος είναι ένα μέγεθος που με απλά λόγια μας δείχνει τον κίνδυνο για να πάθουμε έγκαυμα όταν εκτιθόμαστε στον ήλιο, για να μπορεί ο κόσμος έτσι να ενημερώνεται και να σχεδιάζει καλύτερα την έκθεσή του στον ήλιο, να τον απολαμβάνει καλύτερα. Λοιπόν, πού βρίσκεστε σε σχέση με το θέμα της εφαρμογής αυτής? Αυτή τη στιγμή είμαστε προς το τελικό στάδιο που κάνουμε τα τελευταία τεστ που χρειάζεται για να είμαστε σίγουροι για την ποιότητα των δεδομένων και σε λίγο καιρό ελπιστούμε ότι θα είμαστε online. Δηλαδή σε λίγο καιρό, όταν λέμε, πότε αναμένετε να είναι έτοιμη? Ίσως και μέχρι το τέλος του έτους. Τόσο λίγο καιρό. Ναι, είμαστε στο τελικό στάδιο. Και αντιλαμβανόμαστε, είναι δωρεάν, θα μπορεί να ή θα πρέπει κάποιος να πληρώσει για να κατεβάσει? Όχι, θα είναι δωρεάν. Σε πρώτη φάση θα είναι μόνο στο ίντερνετ, δεν θα είναι κάποια application για κινητά τηλέφωνα και ίσως στο μέλλον δημιουργηθεί και κάποιο application. Οπότε η εφαρμογή αυτή θα κατεβαίνει από το διαδίκτυο. Και πείτε μας πώς, για να αρχίσει και ο κόσμος να ελέγχει, να μπαίνουμε στην ιστοσελίδα του κέντρου αριστείας Ερατοσθένης για να βλέπουμε την πορεία και το πότε θα είστε έτοιμοι. Ναι, τώρα αυτή τη στιγμή ακριβώς δεν μπορώ να, όπως σας είπα, δεν είμαι 100% σίγουρος πότε θα είναι έτοιμο, αλλά πιστεύω ότι όταν θα είναι έτοιμο θα ενημερώσουμε και εσάς προσωπικά. Ευχαριστούμε και για την φιλοξενία εδώ πέρα, έτσι ώστε να ενημερώσετε το κοινό και να μπορεί να βλέπει τις προγνώσεις. Διότι δυστυχώς θα το επαναλάβουμε για μια ακόμη φορά, μας αρέσει να κάνουμε ηλιοθεραπεία ή βγαίνουμε στον ήλιο ή ακόμα και στο αυτοκίνητο πολλές φορές όταν είμαστε ώρα εκτιθέμεθα στην ακτινοβολία και εκείνη την ώρα να ζεσταίνεσαι και να λες ότι κάνεις ηλιοθεραπεία είναι καλό. Το θέμα είναι
θα προκαλέσει στην πορεία στον εαυτό σου. Ναι, ακριβώς. Και επίσης το παράδοξο με την υπεριώδη ακτινοβολία είναι αυτό που λέμε ότι είναι ψυχρή ακτινοβολία. Δηλαδή δεν είναι η ακτινοβολία που μας προκαλεί την θέρμανση. Γι' αυτό πολλές φορές μπορεί να βρισκόμαστε σε κάποιους χώρους που να έχουν σκιά και να νιώθουμε, ίσως να έχει και ένα αεράκι και να νιώθουμε πολύ ευχάριστα και ωραία. Και παρόλα αυτά το βράδυ, ας πούμε, όταν γυρνάμε στο σπίτι, να βλέπουμε ότι καιγόμαστε. Αυτό γίνεται γιατί η ακτινοβολία εκτός από το να είμαστε κατευθείαν στον ήλιο, ακόμα και στη σκιά, υπάρχουν αντανακλάσεις οι οποίες έρχονται πάνω μας και δεν νιώθουμε αυτή τη θέρμανση να μας ενοχλεί, οπότε αυτό μπορεί πάλι να μας προκαλέσει έγκαμα. Γι' αυτό θέλει προσοχή και πάντοτε αντιλιακό ακόμα και όταν είμαστε σε σκιά. Θα λέγατε, κύριε καθηγητά, ότι χρειάζεται εθνική πολιτική για την ενημέρωση του κοινού σχετικά με τη σωστή συμπεριφορά απέναντι στην υπεριώδη ηλιακή ακτινοβολία? Πιστεύω ότι αυτό σε όλες τις χώρες θα έπρεπε να υπάρχει κάποια κεντρική πολιτική και ειδικά στην Κύπρο που έχει τόσο πολύ τουρισμό και έρχονται τουρίστες οι οποίοι μπορεί να έχουν ανοιχτόχρωμο δέρμα που είναι πιο ευάλωτοι στο να πάθουν κάποιο έγκαυμα. Οπότε θα έπρεπε να υπάρχει και μια ενημέρωση προς το κοινό για τον τουρισμό, όχι μόνο στους Κύπριους πολίτες. Και επίσης θα ήταν πολύ σημαντικό η ενημέρωση αυτή να επεκταθεί όσο γίνεται στα σχολεία, στα παιδιά, γιατί όσο μικρότερος είναι οι ζημιές που δημιουργούνται από την υπερέκθεση στην περίοδο ακτινοβολία είναι αθρηστικές. Ακριβώς αυτό τα μαζεύουμε από μικρή ηλικία και στο τέλος μεγαλώνοντας πολλά πράγματα μπορούν να εξελιχθούν σε καρκίνο. Ναι, και ακόμη καρκίνος να μην υπάρχει η φωτογύρανση, υπάρχουν άλλα θέματα που ακόμα και αισθητικά που λειτουργούν, που είναι κάπως άσχημα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε για τις πληροφορίες. Θα επανέλθουμε για να μάθουμε πότε ακριβώς βγαίνεται αέρα που λέμε. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ και σας εύχομαι καλές γιορτές και στο κοινό. Να είστε καλά, κύριε καθηγητά. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Μικρόφωνο και πάλι στον Ανδρέα Καλιστράτη.